Ένα θερμό καλωσόρισμα σε όλους. Είμαι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος και δίπλα μου βρίσκεται ο Γιώργος Θαναϊλάκης. Γεια σου Χρήστο και γεια σε όλους. Λοιπόν, περίμενα με πολύ ανυπομονησία αυτόν τον αγώνα. Μίκελ. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Ξεκινάει η κόντρα. Ο παίκτης έκανε μια όμορφη πούσα προς την μπάλα, αλλά μάλλον δεν είχε αρκετές δυνάμεις για να βγάλει και το σου. Τσέσκ Φαμπρεγκάς. Συρτή, κάθε την παλιά. Τέρι. Μίκελ. Μάτιτς. Αφπιλικουέτα. Τέρι. Ιβάνοβιτς. Μπίλιαν. Σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Πολύ καλή η έμπνευσή του. Αλλά δεν του βγαίνει τελικά. Αν και κλώτησε πάρα πολύ σωστά την μπάλα, μάλλον δεν είχε και τόση ακρίβεια, όσο θα ήθελε δηλαδή, για να πανηγυρίζει τώρα τον γκολ. Στον ουρανό η μπάλα. Είναι επικίνδυνος εκεί. Δοκιμάσου σου. Είναι γκολ, ναι. Εδώ πολλοί θα σκεφτούν γιατί δεν το έκανε νωρίτερα και πως έκανε επίδειξη. Αυτό που εγώ πιστεύω είναι πως ο πιο σίγουρος τρόπος για να σκοράρεις είναι να μπεις παρέα με την μπάλα στα δίχτυα. Αν και ελέγχουν πλέον το ρυθμό του αγώνα, θα πρέπει να παραμείνουν συγκεντρωμένοι και ουσιαστικοί στο παιχνίδι τους. Τσέσκ Φάμπρεγκας. Πέδρο. Πολύ καλό το passing game εδώ. Μάλλον ψάχνει για κάποιον συμπέθυπο εδώ. Καλά που ήταν εκεί ο αμυντικός και καθάρισε τη φάση. Γκαστόν Ραμίρες. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Εμίλιο Ενσουέ. Το βρήκε ωραίο συμπέκτης του. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Στέλνει μακριά την μπάλα. Πάει μόνος του. Αλλαγή παιχνιδιού. Είναι πλάγιο. Έδιωξε, αλλά όχι και πολύ καλά. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Τσέσκ Φάμπρεγκας, Διέγκο Κώστα. Καλή επινόηση, για να δούμε.
άμυνα εδώ θα κάνει σωστά την πλάτη. Καταλήγει σε πλάγιο. Με πολύ σωστό timing. Μπράβο του. Συνεχίζει μόνος. Κάνει το γέμισμα. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Ωραίο σου. Αριστουργηματική μπαλιά. Μπράβο του. Είναι κρίμα τέτοιες υπέροχες, βαθιές μπαλιές να μένουν τελικά ανεκμετάλλευτες. Περισσότερο στα πόδια τους και να παίξουν πειθαρχημένα. Έτσι είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουν. Το δεύτερο μισό του αγώνα ξεκινάει. Εμίλιο Εντσουέ. Γκαστόν Ραμίρες. Είναι φάουλ αυτό. Εντακάθαρο. Και να που κατεβαίνει. Βγάλει μία σέντρα. Και η χείρα. Τη στέλνει μακριά. Γκαστόν Ραμίρες. Έχουν πάντως στη διάθεσή τους τρεις αλλαγές για να αλλάξουν οτιδήποτε. Πέδρο επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Ο κίνδυνος ήταν μεγάλος εδώ, αλλά κατάφερε πάρα πολύ έξυπνα να μπει στη φάση και να διώξει. Όμορφες πάσες. Γκαστόν Ραμίρες. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Πολύ ζωρική επέμβαση. Κακή επέμβαση εδώ. Κακή. Είναι φάουλ. Έχουν μαζευτεί γύρω του πολλοί συμπαίκτες για να διαπιστώσουν αν είναι καλά. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά.
Και να που κατεβαίνει. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Θα τη στείλει στα μετόπισθεν για να ξεκινήσει μια νέα επίθεση. Γκαστόν Ραμίρες. Αυτές οι πάσες είναι χάρμα οφθαλμών. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Φέρει να του αποσπάσει την μπάλα, έπειτα από πίεση. Μπήκε με δύναμη προς τον αντίπαλο, αλλά εντός των ορίων του παιχνιδιού, θα λέγαμε. Του περνάει ανάμεσά τους. Γκαστόν Ραμίρες. Δοκίμασε τη βαθιά μπάλα, αλλά αυτή δεν πήγε ποτέ σε πόδια συμπέκτη. Καλή η σκέψη του. Τώρα στην εκτέλεση, βέβαια, κάπου στράβωσε το πράγμα. Ίσως να μην εκτίμησε καλά την απόσταση. Έχασαν τον γκολ της ισοφάλισης. Η απογοήτευση που βλέπουμε στο πρόσωπό του, νομίζω τα λέει όλα. Ξέρει πως έχει χάσει τεράστια ευκαιρία να ισοφαρίσει. Μπαίνουμε στις καθυστερήσεις, αλλά σίγουρα θα έχουν την ευκαιρία για μία επίθεση ακόμα. Τέρι, θα κερδίσει τελικά την μπάλα. Μίκελ, επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Πάει μόνος του. Υποδειγματική επέμβαση. Ωραία επέμβαση, μπράβο. Εδώ πραγματικά ξετύλιξε ο... Περιμέναμε το σφύριγμα της λήξης. Όλα κρύθηκαν από ένα λάθος στην άμυνα. Και μερικές φορές αυτό αρκεί για να κρυθεί ένας αγώνας. Δεν τα κατάφεραν στην τελική αναμέτρηση. Και με αυτό φτάσαμε στο τέλος του παιχνιδιού. Τις ευχαριστίες μου στον Γιώργο Θαναϊλάκη που ήταν μαζί μας.